δικαστικών λειτουργών, μας ήρθε μια καταγγελία από μια συνταξιούχο δασκάλα. Η οποία συνταξιούχος δασκάλα τι μας λέει? Μας λέει ακριβώς αυτό το οποίο ψάχναμε στο ρεπορτάζ. Ότι εδώ και 10 χρόνια προσπαθεί να φτάσει στη δικαιοσύνη μια υπόθεσή της. Αλλά με 7 αναβολές η δίκη δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Και κινδυνεύει με παραγραφή. Θα παραγραφεί το αδίκημα και δεν θα φτάσει ενώπιον του δικαιοσύνης. Δεν θα φτάσουμε να έχουμε την ακροαματική διαδικασία προκειμένου να απονεμηθεί η δικαιοσύνη. Δείτε το ρεπορτάζ με αυτή την καταγγελία και στη συνέχεια θα μπούμε στο γενικό θέμα. Μία ακόμη υπόθεση πολίτη που φτάνει στα δικαστήρια. Και εκεί παρουσιάζονται τα συνήθη προβλήματα, οι καθυστερήσεις και οι αναβολές που οδήγησαν την κυρία Στραβαρίδου 10 χρόνια μετά στο πεζοδρόμιο με αυτό το πλακάτ, αφού η υπόθεση επηρεάζει άμεσα την ανάπηρη αδερφή της. Δίκες, συνεχείς αναβολές, τι, πείτε. Λάθη συνέχεια. Πόσες αναβολές είχατε μέσα σε αυτά τα 10 χρόνια που παιδεύεστε με τα δικαστήρια? 1, 2, 3, 4, 5, κάπου 7 αναβολές. 7 αναβολές μέσα σε αυτά τα 10 χρόνια. Με όλες αυτές τις αναβολές βέβαια έπεται και ο κίνδυνος της παραγραφής του αδικήματος για την υπόθεσή σας. Το έχετε σκεφτεί αυτό? Μα το ήξερα εγώ ότι πάνε να τη ματαιώσουν. Αφού αφαίρεσαν την δικογραφία πήγαιναν και ματέως. Χάθηκε και η δικογραφία. Ναι. Νέα αναβολή. Ναι, μέσω αυτού. Βέβαια. Και αν δεν έτρεχα εγώ δεν θα βρισκότανε. Πώς νιώθει ένας πολίτης που θέλει τόσο πολύ να εκδικαστεί η υπόθεσή του, να βρει το δίκιο του και ακούει τη λέξη αναβολή? Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Δεν υπάρχει. Κόβονται τα πόδια σου. Συνέχεια να αγωνίζεσαι, να πληρώνεις δικηγόρους, να τρέχω, να βρίσκω χαρτιά, να δικαιολογώ όλη την ιστορία. Προσέφυγα στη δικαιοσύνη με όλη την εμπιστοσύνη που έχει κανείς στους δικαστές. Και έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι μόνον οι άδικοι ευημερούν σε αυτή τη χώρα. Όταν έχεις δίκιο δεν το βρίσκεις. Και να πούμε ότι από τότε που ξεκίνησε η διαφορά σας με το συγκεκριμένο άνθρωπο, απεβίωσε. Αυτός πέθανε. Έκανε ό,τι έκανε και τον πήρε, τον ανάπαυσε ο Θεός. Τώρα τι θα κάνετε? Γι' αυτό κατεβαίνω στο πεζοδρόμιο για να μάθει ο κόσμος τι γίνεται στη δικαιοσύνη. Και είναι δικαιολογημένη η αγανάκτησή της, γιατί εδώ και 10 χρόνια προσπαθεί να φτάσει η υπόθεσή της στο δικαστήριο. Υπάρχουν 7 αναβολές και μην μου πείτε τώρα ότι δεν υπάρχουν τρόποι προκειμένου να αναβληθεί μια δίκη. Πάρα πολύ. Σε ό,τι αφορά το κλητήριο θέσπισμα, η λάθος ημερομηνία, η λάθος διεύθυνση, το λάθος πατρόνυμο και διάφορα τερτύπια τα οποία μερικές φορές καταγγέλλεται και πρέπει να γίνει έρευνα πάνω σε αυτό, ότι σκοπίμως γίνονται προκειμένου να έχουμε τις αναβολές και να μην γίνει δίκη. Ξέρουμε ότι αν επικοινωνήσετε τώρα μαζί μας θα μας δώσετε και εσείς χαρακτηριστικές περιπτώσεις.